Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα τεστάρουμε με το DJI Mini 4 Pro και το RC2 τη νέα εφαρμογή, την αναβάθμιση ουσιαστικά που έκανε την DJI Fly να είναι συμβατή με το DJI Neo, το καινούριο drone της DJI. Έχουν γίνει κάποιες αλλαγές, θα πάμε να τις δούμε εντάχει, αλλά αυτό που με ενδιαφέρει περισσότερο είναι η σταθερότητα της εφαρμογής και αν έχει αλλάξει κάτι ως προς την εμβέλεια και τα λοιπά που βλέπαμε παλιότερα. Θα πάμε μέσα λίγο, δεν έχουν επηρεαστεί, πολύ ωραία, να δω ότι τα obstacle avoidance και το return to home είναι εκεί πέρα που είναι, πολύ ωραία. 120 το max altitude το έχω βάλει, δεν έχει αλλάξει κάτι εδώ όπως βλέπετε, C1 είναι το drone και ωραία, control, ναι, δεν βλέπω κάποιες άλλες αλλαγές, πολύ ωραία. Πάμε λοιπόν να δοκιμάσουμε την 1.14 DJI Fly App με το Mini 4 Pro και απογειωνόμαστε. Μας έπιασε λίγο στο landing pad εκεί ο Έλικας, αλλά δεν. Λοιπόν, φεύγουμε από εδώ και πάμε προς τα εδώ. Βάζω ένα γράφι και φεύγουμε για την δοκιμή μας. Θα ανέβω, ξέρω πού να ανέβω, στα 20-25 μέτρα και καλά είναι 21. Πάμε να κάνουμε ένα υποτυπώδες range test. Ας ανέβω στα 30. Πολύ ωραία. Γράφουμε βίντεο όλη αυτή όλη τη διάρκεια για να δούμε ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Το δορυφόρο μας είναι εντάξει. Το σήμα μας είναι εντάξει. Αν μπορέσουμε και καταφέρουμε χιλιόμετρα εδώ πέρα που είμαστε θα είναι θαύμα, γιατί δεν νομίζω, λόγω του ότι έχει αυτό το άνοιγμα, πού να το πάω για να πιάσει χιλιόμετρα. Αλλά τέλος πάντων νομίζω μέχρι τα 700 μέτρα θα πάει οπωσδήποτε. Απλά για να δείξουμε ότι δεν επηρεάζεται καθόλου το σήμα. Μεταξύ εγώ ήμουνα γυρισμένος από την άλλη πλευρά, ό,τι να είναι. Δεν κοίταζα καν προς τον drone. 700 μέτρα. Παίρνω λίγο ύψος ακόμα. 800 μέτρα όπως είπαμε. Και κάτι μας κάνει, αλλά όλα καλά. 800-900 μέτρα, άντε να πάμε στα 1000 μέτρα για να πούμε ότι κάναμε τη δοκιμή έτσι όπως πρέπει. 1000 μέτρα, full σήματα, όλα μια χαρά και γυρνάμε προς τα πίσω. Προφανώς δεν αναμένεται να υπάρξει κάποια αλλαγή στην 1.14, αλλά επειδή έχουν προσθέσει κάποια νέα πράγματα που έχουν να κάνουν με τον Neo, οπότε δεν ξέρεις, φτιάχνουν ένα, χαλάνε άλλα. Άρα είναι καλό να κάνουμε τη δοκιμή μας πριν κάνουμε την αναβάθμιση και αυτό κάνουμε εδώ σήμερα. Το βίντεο λοιπόν δουλεύει μια χαρά. Θα έρθουμε εδώ επίσης και θα βγάλουμε μερικές φωτογραφίες για να δούμε ότι όλα δουλεύουν καλά. Okay. Έχω και μία μύγα που έχει μπει σε τροχιά γύρω μου. Σταματάω εδώ και πάμε να βγάλουμε φωτογραφίες να δούμε ότι είμαστε εντάξει. Ok, autofocus. Πολύ ωραία. Πανόραμα, να δούμε ότι δουλεύει. Wide angle, φύγαμε. Έχουμε και κόσμο σήμερα και περνάει από το δρόμο. Από ό,τι βλέπω και το πανόραμα δουλεύει μια χαρά. Επίσης θα πάω να δοκιμάσω θα σας πω αμέσως τι θα δοκιμάσω, ένα quick shot. Περνάει και ένα αυτοκίνητο από μπροστά, θα το ακούτε σίγουρα, και να βρούμε κάτι να δοκιμάσουμε το quick shot. Εγώ είμαι εκεί, π.χ. σε αυτό εδώ, δεν μας ενδιαφέρει τι θα είναι, φτάνει να δούμε ότι το κάνει σωστά. Λοιπόν, να πάμε εδώ, νομίζω ότι θα το πιάσει, βάλτο και
Άντε βάλω το 100 μέτρα και πάμε start. Το έχω αφήσει στο αυτόματο. Κανονικά εδώ δεν πρέπει να είναι στο αυτόματο, πρέπει να είναι το ISO στο 100, auto shutter και 4900 το άλλο. Είμαστε ok. Τα φτιάχνω αυτά γιατί θα κάνω καμιά πτήση για κανένα πλάνο και πάνω στην αυτή να κάνω την πτήση θα τα ξεχάσω και δεν θα είναι χρήσιμα τα πλάνα. Με auto δεν βγάζουμε πλάνα, έτσι το έχω πει. Το πιο εύκολο μπορείτε να κάνετε είναι να πάτε σε προρυθμίσεις και το quick shot μια χαρά, σε προρυθμίσεις και να το πείτε ISO 100, το shutter στο αυτόματο, μιλάμε για Mini 4 Pro τώρα, και να φτιάξετε και το white balance για να μην το αλλάζει. Εκεί πέρα είναι λιγάκι που δηλαδή θα βάλετε 4900, 5000, 5400 ανάλογα τι θέλετε να κάνετε. Τώρα τελευταία εμένα στο μάτι μου κάθεται καλύτερα το 4900 και το έχω καρφώσει εκεί. Παλιότερα ήμουν στο 5100. Ανάλογα, ο καθένας τι του κάθεται στο μάτι καλύτερα. Και τι ώρα πετάει κτλ. Πολύ ωραία. Είδαμε και το quick shot. Πάμε ξανά στο βίντεο και σε αυτό το σημείο θα γυρίσω την κάμερα να δω ότι δουλεύει καλά και θα την πάω πάλι πίσω και είμαστε μια χαρά. Θα προχωρήσω μπροστά και θα τον προλάβω αυτό να είναι, για να δούμε. Πάει και γρήγορα ο άτιμος. Να κάνω ένα tracking θέλω. Έλα. Σε έχω και δεν σε έχω. Περνάει από μπροστά μου τώρα. Θα τον κυκλώσω για να δούμε, θα το πιάσει. Έλα, πιάσ' τον, μπορείς. Αν είχα βάλει subject scanning θα το είχε βρει. Το βρήκε, active track, go. Όχι, τον έχασε. Όχι, είμαι πιο ψηλά από ό,τι θα έπρεπε να ήμουν. Τέλος πάντων. Πάντως από ό,τι φαίνεται δουλεύει και αυτό μια χαρά, κανένα πρόβλημα. Να είμαστε κι εμείς και ερχόμαστε για την προσγείωση, παιδιά, όλα μια χαρά φαίνονται, δεν υπάρχει πρόβλημα. Η αναβάθμιση είναι για το DJI Neo, όπως είπαμε, προσθέτει κάποια πράγματα για τη χρήση αυτού του drone, του DJI Neo δηλαδή. Ερχόμαστε εδώ και πάμε για την προσγείωσή μας. Να κεντράρουμε. Νομίζω είμαι καλά εκεί. Μπορεί να βρει ο έλικας. Αχ, ευτυχώς έκατσε λιγάκι στραβά, ότι πρέπει για να μην ακουμπήσει ο έλικας το πλαστικό. Αυτό εκεί δεν ήταν τίποτα. Λοιπόν, νομίζω ότι είμαστε καλά. 1.14 εφαρμογή είναι ok. Μπορούμε να την κάνουμε αναβάθμιση. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!